παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτή ήταν η χριστουγεννιάτικη Ήταν έκδοση. υπέροχη. Μπράβο, συνεχίζουμε. Πίσω, πίσω. Τελευταία φορά. Και πίσω. Λεκάνη δεξιά twist. 1, 2, 3 και γόνατο. Πάνω, πάνω. Αυτό είναι. 1, 2. Πάμε γόνατο. Πάνω, πάνω. 1, 2, 3. Τελευταίο. 1, 2 και γόνατο ένα λακ. Πάμε πάνω ψηλά. Ζωηρεύουμε τις κινήσεις μας. Πάνω. Αυτό είναι. 4, 3, 2 σε κάθε πόδι. Πάνω, πάνω. Φεύγουμε λιγάκι στο πλάι. Χαπ. 1, 2. Ωραία. Μπράβο. Τώρα το πόδι να περνάει μπρος. Μπρος και χέρια. Άλλες 2. Και πάμε στροφή. Στροφή, στροφή. Και γόνατα ψηλά. 1, 2. Και πάμε πάνω. Και πάνω. Άλλες 2 φορές. Άλλη μια τελευταία. Και μένουμε γόνατο ψηλά. Και λυγίζω και λυγίζω. Τεντώνω και τεντώνω. Αυτό είναι. Ζωηρή κίνηση. Πάνω. Πάνω. Τεντώνω. Τεντώνω. Πάνω. Πάνω. Μένω μάρτιν και βήμα. Τότε. Χαμηλά. Ανοίγω. Παππού κρεύουν τα φάλια. Παππού Παππού κρεύουν τα φάλια. Παππού κρεύουν τα φάλια. Παππού κρεύουν κι απουμιά. Παππού Παππού κρεύουν του τυρί. Παππού κρεύουν του τυρί. Παππού τσιλικά της ψενταρνιά. Τσιλικούσεις ξουνταμιά. Και βγαίνουμε στο πλάι. Πλάι. Πέφτει λίγο η έντασή μας. Και μεταφέρουμε το βάρος. Χρησιμοποιούμε και τα δύο τα χέρια και τράβηγμα και τράβηγμα. Ακόμα αυτό. 7, 6, 5, 4, 3 και 2. Χαμηλώνουμε, χαμηλώνουμε. Μένουμε τα πόδια μας ελαφρά λυγισμένα και ανοιχτά. Πάμε πλάτη. Δουλεύει η πλάτη μας με αυτές τις κινήσεις. Πάμε για 4, 3, 2 και σιγά σιγά μια βαθιά εισπνοή. Εκπνέουμε. Άλλη μια.